Καλησπέρα. Καλωσορίζω όλο τον κόσμο στο καινούριο concept του καναλιού. Δεν έχουμε πλέον reactions. Όσοι δεν έχουν ακούσει, λόγω όλων των copyright claims που τρώω σε κάθε βίντεο που κάνω, σε κάθε βίντεο που κάνω που περιέχει μουσική, τρώω copyright claims και αποκλεισμούς. Και κατεβαίνουν βίντεο και φοβάμαι τα strike κτλ. Και επίσης θεώρησα ότι ίσως να είμαι έτοιμη να ακούω albums πλέον και να κάνω reviews. Metallica 28 Οκτωβρίου 1981 σχηματίζονται οι Metallica. Μετά από μια αγγελία που έβαλε ο Lars Ulrich, αν λέω λάθος τα ονόματα, πείτε μου παιδιά, γιατί είναι από τις πρώτες φορές που τα προφέρω στη ζωή μου. Και πήγε ο James Hetfield και σχηματίστηκαν οι Metallica, οι οποίοι έβγαλαν το πρώτο τους άλμπουμ τον Ιούλιο του 1983, το Kill 'Em All. Και έχουμε στον δίσκο αυτόν τον James Hetfield που είναι φωνή και κιθάρα, τον Kirk Hammett που είναι κιθάρα, τον Cliff Barton που είναι μπάσο και τον Lars Ulrich που είναι drums. Είδα ότι το Kill 'Em All λεγόταν, στην αρχή ήθελαν να το ονομάσουν Metal Up Your Ass. Αλλά είδα ότι δεν τους άφησε η δισκογραφική και έγινε Kill 'Em All. Λοιπόν, όσοι δεν ξέρουν τα κομμάτια, που πρέπει να είναι ο κανένας, αν τυχόν υπάρχει ένας στον κόσμο ο οποίος μαθαίνει heavy metal μαζί μου, ας μου το πει, δεν υπάρχει, δεν μου το έχει πει κανένας μέχρι τώρα αυτό. Εντάξει, κάποια κομμάτια μπορεί να μου έχετε πει ότι δεν τα έχετε ακούσει, αλλά γενικά δεν υπάρχει τέτοιο άτομο στον κόσμο. Αν υπάρχει όμως, σε κάθε κομμάτι, θα ξεκινήσω να κάνω κριτική ένα-ένα κομμάτι, μπορεί να τα ακούει για να καταλάβει τι λέω, εφόσον δεν θα παίζει μουσική. Ένα θεματάκι είναι ότι είχα πει ότι θα κάνω review του δίσκου. Ολόκληρου. Δεν γίνεται, παιδιά. Ειδικά Metallica και ειδικά σε αυτόν τον δίσκο, ειδικά γιατί, ξέρω τους άλλους, όχι. Αλλά σε αυτόν τον συγκεκριμένο δίσκο δεν γίνεται. Μπορεί αργότερα να κάνω το επόμενο ή το μεθεπόμενο ή ξέρω εγώ. Να τα κάνω σε ένα βίντεο. Όμως τώρα δεν γίνεται. Καταρχάς γιατί μου αρέσουν τρομερά οι πληροφορίες, όπως ξέρετε, και μιλάω ασταμάτητα σαν τον Geezer, τον Butler, συνέχεια. Και επειδή το να μιλάω για ένα κομμάτι, ας πούμε το λιγότερο για 5 λεπτά, έχει 10 κομμάτια το άλμπουμ, θα κοιμηθούμε όλοι μαζί, και εγώ επίσης, ναι, μαζί σας, οπότε δεν γίνεται. Σκέφτηκα ότι θα τα κάνω σε 3 βίντεο, τον πρώτο δίσκο, το Kill 'Em All, 3 τώρα, 3 μετά και 4, που είναι νομίζω η δεύτερη πλευρά, 4 κομμάτια, στο τελευταίο βίντεο, όπου θα καταλήξω και για τον δίσκο όλων, αλλά όχι ότι δεν έχω πάρει μια ιδέα τώρα. Έχω πάρει. Λοιπόν, να σας πω καταρχάς ότι δεν τολμούσα να πατήσω το play στο πρώτο κομμάτι, τον Metallica. Τόσο πολύ, δηλαδή ήθελα να σηκωθώ να κάνω προετοιμασία. Κάνω push-ups, να αρχίζω να φωνάζω, δεν ξέρω κάτι. Γιατί είχα την αίσθηση ότι θα ακούσω κάτι εντελώς άλλο από αυτά που έχω ήδη ακούσει. Οπότε είναι βράδυ, Δευτέρας, Τρίτης, δεν θυμάμαι, όπου είμαι στο κρεβάτι κανονικά με ακουστικά και λέω θα ακούσω το Hit the Lights, που είδα ότι είναι το πρώτο κομμάτι του δίσκου. Και το πάτησα. Το play
Αχα. Λοιπόν, έχω μπροστά μου τις σημειώσεις που έγραφα εκείνη τη στιγμή. Θα έχω να πω ότι ευτυχώς και δυστυχώς που δεν είναι reactions τα βίντεο αυτά. Ευτυχώς γιατί δεν ξέρω τι θα έλεγα. Θα μου πεις θα έλεγες αυτά που έγραψες εδώ. Ναι, σίγουρα. Αλλά θα ήμουνα σε μια παραζάλη. Σε ένα τελείως. Δεν καταλάβαινα ακριβώς τα κομμάτια όταν τα άκουγα πρώτη φορά. Και ειδικά το Hit the Lights. Και δυστυχώς για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Γιατί εντάξει, δεν υπάρχει αυτός ο αυθορμητισμός της πρώτης στιγμής, όμως υπάρχει ο ενθουσιασμός σίγουρα, μόνιμος. Να ξέρετε, έχω τρομερά ενθουσιαστεί με τους Metallica και ξεκινάω. Hit the Lights. Ψαρωτική εισαγωγή γράφω και μετά γράφω τι. Και λοιπόν, ήθελα να πω ότι και πριν να συμπληρώσω ότι ευτυχώς που δεν κάνω το βίντεο, γιατί ειδικά στο Hit the Lights το μόνο που θα μπορούσα να πω θα ήταν what. Θα έβαζα ένα what στην οθόνη και θα πήγαινε. Phantom of the Opera. Θα σας λέω διάφορα πουλά τώρα. Phantom of the Opera για μένα. Όχι ότι μοιάζει το Hit the Lights με το Phantom of the Opera. Ούτε για πλάκα. Δεν μοιάζει. Όμως ήταν ακριβώς η ίδια αντίδραση. Ήταν το πρώτο κομμάτι που άκουγα από τους Maiden, το Phantom of the Opera, το οποίο δεν ήξερα από πού μου ερχότανε. Με την ταχύτητα της μουσικής και των φωνητικών του Paul Di'Anno, που δεν καταλάβαινα τι λέει, νόμιζα ότι είχα βάλει λάθος στίχους, το ίδιο ακριβώς έπαθα με το Hit the Lights. Την ίδια συναισθηματική αντίδραση, δηλαδή είχα στο κομμάτι. Το riff, Βασίλη, τι είναι αυτό? Το riff που διακατέχει το κομμάτι όλο. Φοβερά φωνητικά, όχι φωνή, γιατί δεν κατάλαβα τη φωνή του Hetfield. Γράφω, έχω ζαλιστεί, τρέχω με μηχανή. Ναι, ό,τι μου κατέβαινε εκείνη την ώρα, ισχύει. Λες και έτρεχα πάνω σε μηχανή, μετά δηλαδή, πώς να πω, αυτό το κομμάτι ήτανε, ανεβείτε στις μηχανές, πάμε για σούζες στη λεωφόρο. Τέτοιο πράγμα. Γράφω, μ' αρέσει πολύ η κιθάρα, πεθαίνω, γελάω με την ταχύτητα της κιθάρας, έχω πεθάνει στα γέλια. Λοιπόν, αυτό να το εξηγήσω λίγο. Τρελάθηκα με την κιθάρα. Πραγματικά γέλαγα και τρέχανε δάκρυα την ώρα που γέλαγα με την κιθάρα, γιατί ήταν γέλια, όχι, ήταν σοβαρά γέλια, δεν ήταν αστεία γέλια. Ήταν γέλια, what the fuck is happening, με την ταχύτητα, με όλο αυτό. Πρώτο κομμάτι του πρώτου δίσκου, σκεφτόμουν όταν το άκουγα, έλεος. Εάν είναι αυτό το πρώτο κομμάτι του πρώτου δίσκου, τι γίνεται μετά? Τι έχω να αντιμετωπίσω? Στο τέλος μου άρεσε τρομερά όπως τελειώνει το κομμάτι. Σκεφτόμουν κατά τη διάρκεια του κομματιού συνέχεια τον Steve τον Harris και τι εντύπωση θα του έκανε το Kill 'Em All όταν θα το άκουσε πρώτη φορά. Έχω γράψει punk, στο οποίο θα μιλήσω και μετά, γιατί απλώς έγραψα ένα punk και το πέταξα εκεί. Οι στίχοι του κομματιού, τους οποίους τους γράφει ο Hetfield από ό,τι είδα, είναι τρομεροί. Με την έννοια πια ότι ταιριάζουν ακριβώς στο κομμάτι. Καλά κάνουν και έχουν αυτούς τους στίχους. Τι στίχους να έχεις αυτό το κομμάτι? Τι να λες? Να πεις κάτι φιλοσοφικό, να πεις κάτι... Τίποτα, είναι αυτό που είπα. Είμαστε νέοι, είμαστε ταλαντούχοι και everybody. Αυτό το πράγμα είναι. Οπότε η στίχη είναι ακριβώς αυτό που θα έπρεπε να είναι. Τους είδα live, αφού άκουσα τα κομμάτια, τα 3 κομμάτια που έχονται στο βίντεο, είδα όλα τα κομμάτια σε live. Το Hit the Lights, βασικά δεν είδα μεγάλους τους Metallica, ήθελα να τους δω μικρούς. Ήθελα να τους δω εκείνη την εποχή δηλαδή, πώς ήταν στα live. Βρήκα ένα live στο Σικάγο το 83, που όμως από ό,τι είδα στο βίντεο δεν είναι το audio του συγκεκριμένου live, είναι από άλλο live που έχουν βάλει στο βίντεο αυτό. Δεν με ένοιαζε τόσο πολύ αυτό. Ήθελα περισσότερο να δω πώς είναι live. Και επειδή είναι και το 83, που είναι ας πούμε την πρώτη χρονιά που από ό,τι καταλαβαίνω προμοτάρουν το δίσκο, παιδάκια, και επειδή ο Hetfield μου φάνηκε ότι είναι 9 χρονών στο βίντεο αυτό,
Έψαξα να βρω πόσο χρονών ήταν τότε. Η Metallica νομίζω είναι το νεότερο group στην έναρξή του από όλους. Καλά και γενικά είναι οι νεότεροι, αλλά ξεκινήσανε και νεότεροι από όλους. Δηλαδή ο Hetfield εδώ και ο Ulrich είναι 20 χρονών. Τι? Δηλαδή ο Steve ήταν 24 όταν έβγαλε το δίσκο, εννοώ, τον πρώτο του δίσκο. Ο Tony Iommi ήταν 22 και ο Halford ήταν 23. Θα μου πεις εντάξει, σιγά τις τρομερές διαφορές. Και όμως για τότε είναι μεγάλες διαφορές. Είναι άλλο 20, άλλο 22, άλλο 23. 20 είναι ότι έχεις βγει από teenager. Το κομμάτι με ξετρέλανε και με έβαλε σε μεγάλη σκέψη ποια είμαι και τι κάνω στη ζωή μου. Μου άρεσε πάρα πολύ το Hit the Lights, πάρα πολύ, από την πρώτη φορά που το άκουσα, γιατί τα ακούω τα κομμάτια 2 φορές και τα ακούω και 1 φορά live μετά, σύνολο δηλαδή 3 φορές. Ναι. Hit the Lights, αυτά. The Four Horsemen. Hetfield, Ulrich, Mustaine. Λέω πρώτα, με το που ξεκινάει το κομμάτι έχω γράψει «Έλα ρε τι λέτε τώρα». Τέτοια, δικά μου, inside jokes με τον εαυτό μου. Το φοβερό αυτό με τις κιθάρες. Είναι πάρα πολλά πράγματα στους Metallica που δεν τα έχω ξανακούσει. Τα φωνητικά τα λατρεύω, δεν ξέρω αν είναι η παραγωγή τέτοια. Δεν έχω καταλάβει, εξακολουθώ να μην έχω καταλάβει τη φωνή του Hetfield. Εν τω μεταξύ, είχα φάει το πρώτο σοκ με το Hit the Lights. Τι έγινε μετά? Ορίμασαν ξαφνικά στο δεύτερο κομμάτι? Καμία σχέση. Καλά, καμία σχέση. Ναι, άλλο κομμάτι, πολύ διαφορετικό, που με έκανε πάρα πολύ να αναθαρρήσω, πώς να πω ότι δεν θα είναι αυτό το πράγμα συνέχεια, το οποίο βέβαια ήταν καταπληκτικό με το Hit the Lights. Τι κομματάρα είναι αυτή. Άκουγα τον μπάσο, Cliff Burton, ξέρω ότι έχει σκοτωθεί ο Cliff Burton και ξέρω και την ιστορία, εκεί με το λεωφορείο και τον Hetfield και την αλλαγή κρεβατιών που την παίξανε εκεί στα ζάρια, τι έγινε κτλ. Είναι αυτό με της μοίρας, όπου του μέλει να πνιγεί. Iron Maiden. Επειδή ξέρετε ότι ξέρω 3 groups, τους Maiden, τους Judas Priest και τους Black Sabbath, είναι αναμενόμενο ότι θα αναφέρομαι συγκριτικά πάντα. Όχι στους Metallica, γενικά. Αλλά τόσο διαφορετικοί κιόλας από τους Maiden. Ακούω τα remaster, το είπα αυτό έτσι, δεν ξέρω αν έχει να κάνει αυτό. Καθαροί, τους περίμενα blurred τους Metallica, δεν τους περίμενα καθαρούς. Εννοώ καθαρή παραγωγή, να ακούγονται καθαρά τα πάντα, ακούγονται πάρα πολύ καθαρά όλα. Ένα πολυεπίπεδο κομμάτι που όλα τα μέρη του είναι πανέμορφα για μένα. Ο Hetfield, έχω την εντύπωση ότι είναι καλός κιθαρίστας, νομίζω. Η κιθάρα είναι τρομερή στους Metallica. Τα φωνητικά έχουν μια παραμόρφωση κάτι ακούγεται, δεν ξέρω αν είναι όντως, δεν ξέρω αν αλλάζει αυτό μετά στη δισκογραφία τους, γιατί έχω ακούσει πολύ μεταγενέστερα κομμάτια τους που δεν υπάρχει αυτό, οπότε υποθέτω ότι κάτι υπάρχει στα φωνητικά. Μου αρέσει πάρα πολύ που τελειώνουν τα κομμάτια τους Iron Maiden, χωρίς fade out, μου αρέσει πάρα πολύ, ταιριάζει πάρα πολύ στα κομμάτια, δεν θα μπορούσε να είναι να τελειώνει σιγά σιγά το κομμάτι. Είδα ένα live του κομματιού, live στο Seattle το 89, όπου είναι μεγαλύτερη, είναι 26 χρονών δηλαδή εκεί, ο Hetfield, ο οποίος ήθελα να τον δω τον Hetfield σαν frontman και θέλω και μετά να τον δω, γιατί είδα ελάχιστα 3 βίντεο δηλαδή είδα. Ένας πολύ όμορφος, all American, Viking, θα μπορούσε να είναι και Σουηδός ας πούμε, ο Hetfield. Δεν ξέρω, έτσι μου βγάζει μορφή το ένα Viking, αμερικάνικο όμως, δηλαδή και κάργα Αμερικάνος, αλλά και θα μπορούσε να είναι και Σκανδιναβός. Όμορφος και έτσι χαρισματικός φαίνεται.
με το κοινό, με το... πάρα πολύ ενεργητικός στη σκηνή. Όμως δεν τους έχω δει ιδιαίτερα. Με τον Mustaine, αν τον λέω και αυτόν σωστά, το έχω δει το beef εκεί που υπάρχει. Έχω καταλήξει ότι σε όλα τα groups που έχω κάνει υπάρχει πάντα ένα beef. Judas Priest με τον KK, Maiden με τον Paul Diano, Sabbath με τον Ozzy, εδώ τώρα ο Mustaine. Είχα την εντύπωση ότι ο Mustaine, το ήξερα ότι ήταν στους Metallica και ξέρω ότι είναι στους Megadeth, ότι ήταν στα albums των Metallica και ότι έφυγε μετά, ότι τον διώξανε μετά. Το κομμάτι είναι του Mustaine, το The Four Horsemen, και πολλά μπράβο στο Mustaine αυτό το κομμάτι. Ξέρω ότι έχουν αλλάξει και τους στίχους και κάποια στη μουσική κάποια πράγματα από ότι όπως το είχε γράψει ο Mustaine, και άκουσα και το Mechanics από τους Megadeth, το οποίο για έναν ανώμαλο λόγο μου άρεσε. Δεν μπορούσα να καταλάβω τα σημεία με το The Four Horsemen εκτός από μερικά. Δεν ξέρω αν θα άκουγα σκέτο το Mechanics, θα έλεγα να το The Four Horsemen, ας πούμε. Πολύ πιο γρήγορο, πολύ πιο σκληρό. Μ' αρέσει περισσότερο το The Four Horsemen, αν και το άλλο το άκουσα πεταχτά, το Mechanics. Τι γίνεται με τον Mustaine? Τους έχει γράψει και άλλα κομμάτια από ό,τι είδα. Τον αναφέρουνε βέβαια στα credits. Αλλά τι έχει γίνει? Λοιπόν, The Four Horsemen. Συνεχίζω γρήγορα γιατί 17 λεπτά έχω φτάσει. Λοιπόν, και Motor Breath. Hetfield, μόνος του, το έχει γράψει αυτό. Maiden. Τα φωνητικά λέω ότι με την παραμόρφωση που έχουν, με την παραγωγή που έχουν, δεν ξέρω τι, μου θυμίζουν ταυτόχρονα και 60s και 80s. Έτσι αυτά τα δικά μου τα ωραία, τα επινοημένα από το βάθος του υποσυνείδητου που δεν ξέρω τι είναι. Επιστρέφουμε σε Hit the Lights, δηλαδή τέτοιου τύπου κομμάτι. Είναι πιο ωραία τρελό το Hit the Lights, αλλά μήπως επειδή ήταν το πρώτο που άκουσα, όχι όμως επειδή τα ξανά άκουσα, νομίζω ότι μου αρέσει περισσότερο από το Motor Breath, χωρίς να σημαίνει ότι δεν μ' αρέσει. Και τα τρία κομμάτια μ' αρέσανε τρομερά. Δεν ξέρω ποια είμαι, δεν ξέρω τι μου συμβαίνει. Θα σας πω κάτι και αν θέλετε με πιστεύετε. Αν θέλετε. Όταν άκουγα το Motor Breath, αυτό το τρου τέλος πάντων, αυτό, μπήκα να δω πότε έγραψαν τον πρώτο τους δίσκο οι Misfits. Είναι το κομμάτι που μου ακούστηκε πιο punk από τα τρία και με πολύ μεγάλη μου έκπληξη είδα ότι οι Metallica γουστάρουνε τους Misfits και ότι μάλλον δεν ξέρω κάποιος συγκεκριμένα γούσταρε πολύ, ο Ulrich, δεν ξέρω, και έμαθε και τους άλλους Misfits τέλος πάντων και γουστάραν όλοι πολύ. Δεν ξέρω αν είναι επηρεασμένοι, πάντως έχουν ένα punk metal μαζί. Στο πρώτο και στο τρίτο κομμάτι, η Metallica. Μια μεϊντενική μελωδία, γράφω, αν μπορείς να το πεις μελωδία, χωρίς πολλά. Χωρίς πολλά συναισθήματα. Τα τρία αυτά κομμάτια, συνοπτικά να πω ότι ναι, σίγουρα ακούω Maiden και σίγουρα ακούω punk, όμως ακούω και Metallica. Κάτι εντελώς καινούριο, εντελώς θρασί, που είναι πολλές φορές ένα plus όταν είσαι πρωτάρης, όταν ξεκινάς, όταν είσαι αρχάριος. Πάντα πίστευα ότι όταν είσαι νέος και ταλαντούχος, σε παίρνει να έχεις attitude, σε παίρνει πολύ. Δηλαδή το καλοδέχεται ο κόσμος στην αρχή. Το οποίο attitude για μένα προχωρώντας πρέπει σιγά σιγά να προχωρεί και να γίνεσαι πιο ταπεινός. Γιατί πλέον βασίζεσαι στην ουσία σου και όχι τόσο πολύ στο πώς θα φέρεις τον εαυτό σου. Καλά, τώρα για rockstars μιλάμε, υπάρχουν όλα αυτά. Στο Hit the Lights λοιπόν, στο Hit the Lights, με το που άκουσα το κομμάτι, αποφάσισα ότι η Metallica είναι κολόπεδα. Με πολύ συγκεκριμένη έννοια το λέω και καθόλου αρνητικά. Η Priest, ας πούμε, δεν ήταν. Αν ο Rob είχε κάνει outing εξ αρχής και είχε δηλώσει ότι είναι gay, ας πούμε, και το πηγαίνανε κατευθείαν στο leather metal, ξέρω εγώ τι, θα μπορούσαν να είναι, αλλά δεν είναι όμως.
Οι Maiden είχαν τον Paul Di'Anno, που μπορεί να θεωρηθεί. Οι υπόλοιποι καθόλου κολόπεδα, με τίποτα. Διέπει μια σεμνότητα γενικά το group, λόγω του Steve. Με αντίβαρο τον Dickinson, που δεν μπορεί να θεωρηθεί κολόπεδο με την έννοια που αναφέρω τώρα. Η Sabbath, από την άλλη, είναι η original κολόπεδα και τα πρωταρχικά, που όμως δεν συγκρίνεται τώρα. Οι Sabbath έχουν κάνει ό,τι υπάρχει στη γη και ό,τι δεν υπάρχει μαζί. Όμως λόγω της μουσικής τους, η οποία πάει ας πούμε από πολύ hard rock, metal μέχρι και thrash, ξέρω εγώ τι λέγαμε, αλλά έχει jazz μέσα, έχει ψυχεδέλειες, έχει Beatles, έχουν πάρα πολύ συναίσθημα οι Sabbath και εξ αρχής είχαν συναίσθημα. Και όλα τα τρία groups που έχω ακούσει είναι συναισθηματικά. Εδώ έχουμε μια κολοπεδίαση ομή. Ένα πολύ φρέσκο καινούριο άκουσμα για μένα, που έχω πάρει το ρόλο ότι ζω τότε ας πούμε και ακούω το ένα group μετά το άλλο. Οπότε έχοντας ακούσει αυτά τα τρία, η Metallica για μένα είναι αποκάλυψη. Προς το παρόν είμαι τρομερά ενθουσιασμένη, παιδιά. Όπως ήμουνα και με τους Maiden, όμως με μια μικρή διαφορά, επειδή είχα ακούσει μόνο Priest, με τους Maiden άργησα λίγο να ενθουσιαστώ. Να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους Iron Maiden, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα καταλάβαινα Χριστό. Φαντάζομαι να είχα ξεκινήσει ας πούμε από Metallica. Θα έκλεινε τον υπολογιστή, θα έλεγα εντάξει, ας κάνω ζώδια καλύτερα, ας μην κάνω metal, ας μην μάθω metal, δεν πειράζει, δεν θα πάθω τίποτα. Τρομερά ενθουσιασμένη. Παιδιά, πείτε μου, σας παρακαλώ, αλλά σας παρακαλώ για τα τρία κομμάτια αυτά, μην μου κάνετε spoilers για επόμενα κομμάτια. Αν θέλετε να μου κάνετε, κάντε μου πολύ επιγραμματικά, αλλά πείτε μου γενικά για το άλμπουμ. Είπα κάποια πράγματα που θεωρώ έτσι βάσει των πρώτων αυτών ακουσμάτων. Πάρα πολύ χαίρομαι. Έχω πεθάνει από τη χαρά μου που ξεκινάω έτσι το κόνσεπτ. Λείπει μουσική, το ξέρω. Αλλά και τώρα που θα τελειώσω το βίντεο θα πάω να ακούσω τα κομμάτια. Λοιπόν, προσπαθώ να βάλω υπότιτλους. Δεν ξέρω αν θα το καταφέρω σε αυτό το βίντεο. Βασικά τους βάζω γιατί υπάρχουν κάποιοι ξένοι οι οποίοι μου γράφουν πολλά χρόνια διάφορα σχόλια και επειδή τους κρατούσε η μουσική τόσο καιρό που ακούγεται και είναι μια διεθνής γλώσσα, τώρα δεν θα έχουν τίποτα να ακούνε, οπότε έχω σκεφτεί να βάλω υπότιτλους. Δεν ξέρω αν θα προλάβω να βάλω σε αυτό, αλλά σίγουρα στα επόμενα θα βάλω οπωσδήποτε. Σας φιλώ. Πείτε μου, περιμένω. Είμαι τρελή. Και συνεχίζουμε στο επόμενο βίντεο με τα επόμενα τρία κομμάτια. Καλό βράδυ. Γεια σας, παιδιά.